στο κόρνερ. Κυριακό, είναι πολύ. Όχι, Κυριακό. Κυριακό είναι πολύ. Κοίτα Χρήστο, βγες. Κράτα τη. Κράτα τη Δημήτρη. Κερδίστε κάτι. Εκεί με το Χρήστο, κερδίστε κάτι. Πίεσε. Βγήκε. Κέρδισε κάτι Δημήτρη. Μπράβο. Γιώργο, χέρι μάνα. Πάρε την άλλη. Κράτα. Έχω δίκιο. Μπράβο ρε Βράσα. Βγάλε γκολ το κοκολάκι και άντε με στο φορά. Άντε με κοκολάκι. Άντε το άσο δεν έκανε ρε μαλάκα. Μπράβο ρε κομμάντο! Πίσω. Τι το επάνω, πάνω ρε. Χρήστο! Όχι τώρα, όχι μετά. Χρήστο! Μείνε από εκεί, μπράβο, πάμε, μείνε από εκεί! Λάζαρε να μπροστά εσύ! Απέλα Ρουμανός! Ήρεμα. Μπράβο Ρατσίου! Μπράβο Ρατσούδη! Τι είναι πρώτη ρε μαλάκα. Έλα. Μπράβο ρε κομμάντο. Ρωμάν! Δεν είναι τυχαίο που έχεις τα στραμμανιά ρε Βασάμα. Πάμε Νίκο! Πάμε κόκο. Μπράβο κοκολικό. Τι δώσε ένα αυτού ρε. Μπάλα, κοιτάμε! Γεια σου, μπράβο παιχτούρα μου. Μαλάκα τι κάνουνε ρε. Ρώτα πόσο παίζεις Ματριά! Ρώτα πόσο παίζεις με καθυστερήσει! Να μην πηγαίνεις εκεί που Είναι Παπάτρη, είναι. Παπεράκι. Δώσε ένα πέναλτι που σ' αγελάσουν, δώσε ένα. Ο χοντρός σηκώνει. Πες μου σύρε. Είναι και γάμα εθνική στην αυτός. Κόκο, περίμενε, τελειώνει. Ρε 60 ευρώ να βγει ένα πρωταθλητές άμα του Να ξεκινά για το άλλο πρωτάθλημα. Μπάλα, κοιτάμε! Μπράβο ρε Ματζο. Πάνω! Μπράβο Λάζαρ, συνέχισε! Μπράβο! Μπράβο ρε Λάζο. Έλα κανάκι, έλα Ρωμάν! Πίσω Νίκο. Μπράβο ρε Νίκο. Μπράβο ρε Ματζο. Έξω! Έλειξε! Έχει χτίσει μετά το κήπο. Πιστεύω ότι μπορώ να αποχωρήσω. Χτυπισμένος μετά από αυτό που έχω φτιάξει.
Μπράβο ρε Μητά! Ήρεμα, ήρεμα. Τι θα είναι! Κράτα, κράτα. Μπράβο ρε Κόκο! Παίκτη, μπράβο, πάμε. Κλείσε μέσα! Κλείσε μέσα! Πέρασε. Μπράβο ρε Πάσο. Μπράβο ρε. Γκολ, γκολ. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο ρε Σαργύρη. Έτσι, μπράβο. Μπράβο ρε Μαγκύρη.